Γεια σας, βρισκόμαστε στα Κυνηγιανά Μυλοποτάμου και έχω εδώ παρέα τον μπαμπά, ο οποίος θα μας πει μερικές ιστορίες. Μπαμπά, θα ήθελα να μου πεις για την οικογένειά μας, των Ουρανίδων. Ποιο θυμάσαι έτσι πιο παλιό? Πιο παλιό θυμάμαι τον πατέρα μου και τα αδέρφια του. Και τον πατέρα του πατέρα, τον παππού τον Κωστή. Όχι, δεν τον θυμάμαι. Τον είχες ακουστά? Ασφαλώς. Ουρανό Κωνσταντή. Αυτός ο ουρανός ο Κωστής είχε παντρευτεί από την Αλφά. Ναι, είχε μια Καλιγιάννη. Ναι, Καλιγιάννη. Ναι. Και πόσα παιδιά είχε κάνει? Ο Ουρανό Κωνσταντής πρέπει να είχε 6 γιους και μια κόρη, η οποία είχε παντρευτεί η Στα κόρη Γελιανά. στα Γελιανά και είχε πάρει ένα πολύ πλούσιο άνθρωπο, λεγόμενος Ψαρόκαλος, το επίθετό του. Είχε η θεία μου κοινά, είχε ένα ζώο, είναι μακαρίτης, δηλαδή πεθαμένος, ήταν δικηγόρος και είχε και 3 κόρες, οι οποίες Η παντρευτήκαν. θεία που είχε η αδερφή του μπαμπά σου που είχε το Ψαρόκαλο στα Γελιανά. Ναι. Και τα υπόλοιπα αδέρφια, η θεία αυτή πώς τη λέγανε, την αδερφή του πατέρα σου? Την αδερφή του πατέρα μου, Ζαχαρένια. Λοιπόν, και μπαμπά, ο παππούς ποιους άλλους αδερφούς είχε? Ήταν ο παππούς ο Γιώργης, η θεία η Ζαφύρα, Ζαχαρένια μάλλον. Ζαχαρένια. Ναι, μετά ο ουρανός Ο Γιάννης, ο Γιάννης, ο Δημήτρης, ο Δημήτρης, ο Μανώλης ο Μανώλης, και ο Αντώνης. ο Αντώνης. Ναι, αυτά τα παιδιά είχαν Και ο Βασίλης. Βασίλης. Και ήταν και Είχα- ένας Βασίλης, Είχα λέει. και ένα Βασίλη, ο οποίος πέθανε ελεύθερος. Α, δεν Ναι, πρόλαβε ναι. να κάνει οικογένεια. Όχι, δεν υπάρχει. Και ποιοι μένανε μπαμπά στους έρφους, γιατί είχατε περιουσίες, είχε ο παππούς σου εκεί πολλές περιουσίες. Όταν φεύγανε οι Τούρκοι, πουλούσαν τα Τις χωράφια περιουσίες που του, είχαν ναι. πάρει από τους Έλληνες. Και τότε ο παππούς είχε μεγάλη κτηνοτροφία, ο Ουρανό Κωνσταντής, και τα αγόραζαν. Και αγόρασαν και σπίτια σέρφους και πήγα για πέρα ύστερα 5 αδερφοί του πατέρα μου και μείνανε. Και 2 μείνανε εδώ. Ο πατέρας μου τον λέγανε Γιώργη και ένας Ζαχαρίας. Τότε πρέπει να ήταν 8 αδέρφια μπαμπά. 8 αδερφοί. 7 αγόρια και μια κόρη. 6 γιους μωρέ, είναι 6. Ναι, ήθελα. Και κοπελιά. Τι ήθελα να πω. Και μένανε οι υπόλοιποι στους έρφους και είχαν κάνει οικογένειες εκεί και ο Ναι, παππούς μαζί με τον αδερφό του, το θείο τον ουρανό, το Ζαχαρία. Ο αδερφός του που έμενε εδώ. Ναι, Ζαχαρία. Με ναι. το Ζαχαρία μείνανε στα Κυνηγιανά. Ναι, είχε μείνει και ο Γιάννης. Αλλά ύστερα είχε ο παππούς πολλά εγωπρόβατα και πήγαν οι κλέφτες να τους τα πάρουν και αυτό δεν τα άφηνε και του παίξανε για να τον εφοβερήσουν. Τον τραυματίσαν στο Τον πόδι. τραυματίσαν στο πόδι. Αυτός ήταν που του είχαν βάλει ένα ξύλινο πόδι ή όχι? Ναι, ο Γιάννης, του Μενέλαου ο αδερφός. Όχι, Ο πατέρας. Ο συγγνώμη. πατέρας. Μπράβο. Πατέρα. Ο πατέρας. Και ήταν από τους πρώτους, ο πρώτος της οικογένειας, του πατέρα μου της οικογένειας. Ναι. Τα αδέρφια του παππού του Κωστή, τα είχες ακούσει, του παππού σου? Ποιοι ήτανε? Του παππού μου ήταν, ναι, ήταν ο Ουρανονικολής,
Πατριάρχη Ναι. αυτός. Του παππού του Πατριάρχη, Ναι, ο πατέρας. Ο Νικολής, Βασίλης. ο Ρανογιώρης στα Γιαννάτσι. Ο Ρανογιάννης. Ο Ρανογιάννης. Μα του Ρανογιώρη τον Πατέρας. Ναι, Ο πατέρας. Ρανογιάννης ήταν και ποιος τον ωραίο. Πώς το Βασίλη. 8. Μια αδερφή. Κάτι να σου πω πώς είσαι. Να ξεκινήσω από το Ρανογιάννη. Ο Ρανογιάννης, ο Ρανομανώλης, ο Βασίλη. Αντώνης, ο Ο πατέρας ο Γιώργης. ο πατέρας μου. Ο Ρανοβασίλης που πέθανε. Ο Βασίλης λέει η Βασίλης, μαμά που ναι, Ο πέθανε. Βασίλης πέθανε 6 και στον 6 Και μια αδερφή. Ναι, και μια Ναι, αδερφή. εφτά. Τέλος πάντων. 6, 7-8 για ένα τώρα. Ναι, 6 αδερφοί και μια κοπελιά. ναι. Τι ήθελα να πω. Αυτοί παντρευτήκανε Ο, στους έρφους οι για περισσότεροι. την ιστορία τώρα που κάτε αυτό, ο πατέρας μου, ο Ρανογιάννης, αυτός ο κουτσός από τον τραυματίσανε, είχε 3 γιους, το Μενέλαο, το Γιώργη και το Κωστή. Ο Γιώργης είχε πάει, είχε βγάλει το γυμνάσιο και δούλευε στην Αγροτική Τράπεζα Ρεθύμνης. Ήταν υπάλληλος και τα αυτή. Και αυτός ασχολούνταν με τα οικογενειακά τάνα. Και έλεγε ότι 2 λέει αδέρφια Ορανίδες κατεβήκανε στην Κρήτη που καταδιώκουνταν από άλλες οικογένειες. Δηλαδή είχε συμβεί κάτι επεισόδια, δεν ξέρω τα επεισόδια. Α, και ήρθαν εκτός Κρήτης. Ήταν αυτοί που ήρθαν οι πρώτοι. Ήταν απάνω λέει Την προς Πελοπόννησο, το ναι. Πελοπόννησο και κατεβήκανε. Ο Μέντε ένας ήρθε εδώ στο Μελοπόταμο και ήρθε εδώ στα Κινγκιανά και κατοίκησε, όχι στον Αγιώργη. Και ο άλλος πήγαινε Στο Αμάρι. στο Αμάρι. Αυτός δεν αρρώστησε και δεν δημιούργησε οικογένεια. Και δεν έχει αφήσει Ναι. απογόνους. Έκαμε οικογένεια αυτός, Και μεγάλη. ναι, με τα πολλά αδέρφια που είχε. Ωραία. Γιατί και ο παππούς της τώρα αυτήν η Γιαννούλα, ο Νικολής, ήταν Ο αδέρφια με το... προπάπους. Ο προπάπους Ο της προπάτης μαμάς. του, ναι. Ήταν αδέρφια με το Ράνο Κωνσταντή. Ασχέτως ότι ο Ράνο Κωνσταντής δεν la κάμψε να σε κοιτάξει, σε έκοβαινε το πολύ ξύπνιο. Πολύ ξύπνιος. Γι' αυτό έκαμε και πολλά. Όταν φάγανε πιτίδια, τι είναι άπατα. Τι ήθελα να πω. Και η γιαγιά από τους Καλλιγιάννηδες τη λέγανε Καλλιόπη, Ναι, η γιαγιά ήταν από τις Καλλιγιάννηδες, από την Αλφά, από μια καλή οικογένεια. Κοντούλα. Ήταν και πολύ δραστήρια. Ναι, πάρα πολύ. Ζωηρούλα. Πολύ Ναι. αυστηρή, ναι. Πολύ δραστήρια και κύβανε τα παιδιά τόσα αγόρια, τα έβανε στη θέση του. Ήταν πολύ αυστηρή. Αλλιώς τις Ράβδο. Ναι, ναι. Και δεν μπορούσε να λέει να τσι αυτό εκτός με τον τρόπο της. Λοιπόν, Τι άλλο. ήθελα να πω. Μετά από τα αδέρφια τώρα του παππού. Ναι. Παντρευτήκανε στους έρφους. Ναι, εκεί μάζεψανε, σου λέω, από τους Τούρκους. Ναι, είχαν εκεί αρκετά κτήματα και κάτσανε Κτήματα, εκεί. λιόφυτα, πολλά. Αυτή, τέλος πάντων. Και τώρα από κάθε αδέρφη ποια παιδιά είχε. Ο αδερφός, ας πούμε, ο θείος ο Γιάννης, αυτός είχε κάνει παιδιά, ο αδερφός του παππού. Όχι. Ο αδερφός του παππού, ο Γιάννη. Όχι, δεν είχε κάνει παιδιά αυτός. Α, Ναι, του πατέρα σου. είχε κάνει. Α, είχε κάνει. Δεν σου είπα, ο Γιάννης είναι Το το Μενέλο, Μενέλαο, ο Κωστής ήταν ο πρώτος. το Μενέλο, Μενέλαος και μετά ήταν ο Γιώρης που ήταν
ομορφύτερος άνθρωπος, σαν σώμα τα πάντα. Τα έχει πως είναι σαν την καλή κοπέλα. Και καλός άνθρωπος, το πιο σπουδαίο. Και μετά ο άλλος αδερφός, Και είχε παντρευτεί από το χωριό Τσικουρένα. Μια ωραιότατη γυναίκα. Το χρώμοναστήρι. Ναι, από το χωριό, πώς το λέγανε. χρονομοναστήρι. Χρώμοναστήρι. Και μετά ο άλλος αδερφός, Ποιος. δηλαδή ο πατέρας του θείου, ας πούμε, του Παύλου και αυτά, Αυτός το Δημήτρη. ο Δημήτρης. Ναι. Ο θείος ο Δημήτρης ποια παιδιά είχε κάνει? Το θείο τον Παύλο, Ο Παύλος ήταν και μικρούς. Ο θείος ο Δημήτρης είχε κάνει ένα γκωστή, ο οποίος χάθηκε Στρατό. στον πόλεμο Ιταλός και Έλληνας. Μμμ. Εκεί το σκοτώσανε. δεν είχε κάνει αυτός οικογένεια ο γιος. Όχι, από τον Ήταν μικρός. Μικρός. Μετά Ναι, μετά, ο θείος ο Ζαχαρίας. μετά ήταν ο Ζαχαρίας, μετά ήταν ένας Μάρκος τον φάγατε αυτό. Ύστερα ήταν, Ο θείος ο Παύλος, όχι πιο μετά. όχι ο Ο Ζαχαρίας, θείος ο Βαγγέλης, όχι, ήταν Τελευταίος. ο Μάρκος. Μετά ήταν ο Βασίλης. ναι, ο θείος της Ζάνιας ο μπαμπάς. Γιάννα. Μετά ήταν ο Βαγγέλης. Μετά ήταν ο Παύλος. Μετά ήταν ο Νικολής ο τελευταίος. Και μια κοπέλα, Ζάνια θεία η τη Ζάνια. λένε, που ζει ακόμα στην Αθήνα. Μμμ. Και έλεγα σε βρω το τηλέφωνο του πουθενά. Θα το Ο- κανονίσουμε, να στο ο βρω Βαγγέλης εγώ. θα το έχει, ναι. Την είδαμε. Έλα την πάρω τηλέφωνο. Ναι, θα στο Ναι. βρω εγώ. Αυτό πρέπει να ζει. Ναι, Ναι. έτσι ξέρω. Έλα την πάρω τηλέφωνο. Όμορφη. Και μετά ήταν εδώ πέρα ο άλλος αδερφός του παππού, ο θείος ο Ο Ζάχαρης, Ζάχαρη. ο οποίος είχε Είχε- κάνει 5 γιους, 5 ή 6. 6. Το θείο τον Ιάκωβο, Κάθε, εγώ από την αρχή σου πω. Ήτανε ο Κωστής, ο της θείας Βικτωρίας ο μπαμπάς, ναι. Ήταν ο Βασιλάκος. ο θείος ο Βασίλης, ο Βασίλης. ο πατέρας του θείου του Ζαχαρία. Όχι του Θείου του Ζάχαρη. Ναι, Ναι, στο πέραμα. Ναι. Λοιπόν, ο Κωστής, ο Βασίλης, ο Μάρκος, ο Βαγγέλης, Είχε και Βαγγέλη, ποιος? ο θείος ο Ζάχαρης. Βασίλη, Βασίλη. για το θείο του Ζάχαρη λέμε. Α, ναι, ναι. Ο θείος ο Ζάχαρης είχε το θείο τον Κωστή, τον μπαμπά της Βικτωρίας. Ναι. Είχε το θείο τον Ιάκωβο, του θείου του Χάρη τον μπαμπά. Ναι. Είχε το θείο τον Νίκο, Τον Νίκο. το θείο τον Μανώλη, Ναι. Το Βασίλη τον το Νίκο. θείο το Βασίλη, δεν θυμάμαι τον είπα. Ναι. Ποιον άλλο είχε? 6 ή 5 ή 6 γιους είχε ο Ζάχαρης. Ναι. Οι οποίοι με οι περισσότεροι άλλοι ήταν στο πέραμα, ζούσαν Στο αυτοί. πέραμα ζούσαν τρεις. Ο Κωστής, ο Βασίλης και ο Γιακουμής. Μμμ. Ιάκωβος. Και οι άλλοι δυο ήταν στην Αθήνα, ο Νίκος και ο Γιώργος. Ήταν μόνο δύο κόσμοι. Πώς είπες το Και ο θείος ο Μανώλης ζούσε εδώ πέρα. δάσκαλος. Ο Μανώλης ζούσε στην Αθήνα. Ναι, Ο θείος ο Μανώλης. ναι, ο Μανώλης ήταν από το Κωστή πίσω, ξέρετε Στις το. αίρες ήταν αυτό. Ναι. Ναι, ήταν και... Τι ήθελα τώρα να πω. Τι θυμάσαι τώρα από την οικογένεια της μαμάς σου? Η μαμά σου ήταν Βεργάκη, από τα Βεριανά. Από τα Βεριανά. Ασπασία Βεργάκη. Ναι, είχε ένα άλλο. Ο πατέρας της, Ε, ο πατέρας της τον λέγανε Βασίλη. το- ναι. Βασίλη Βεργάκη και τη μαμά της Μαρία. Ναι, Η μαμά της ήταν από ποιους? Από τη Λαγκά ήταν νομίζω. από τη Λαγκάπη Παπαδογιάννη. Ναι, Παπαδογιάννη. Και ήταν, Και είχε γιαγιά 2 αδελφές και ένα αδελφό. όχι,
Μία αδερφή. Μία αδερφή. Η Καδιανή μάλλον. Η Καδιανή και ο αδερφός της Ο Στελιανός. Στελιανός. Ναι, Στελιανός. Μμμ. Τι ήθελα να πω τώρα. Και μετά πάμε τώρα στην οικογένεια τη δικιά σας. Στη δικιά μας. Ο παππούς ο Γιώργος, ο πατέρας που είχε παντρευτεί τη γιαγιά την Ασπασία τέλος πάντων. Ναι. Είχαν αποκτήσει 8 παιδιά, από τα οποία είχαν πεθάνει τα 2 πριν από σένα. Ναι, ναι. Εσύ ήσουν ο τελευταίος. Και επομένως τα 6. Ναι. Η πρώτη ήταν η θεία η Καλλιόπη. Η Καλλιόπη. Μετά Ο ο Κώστας. θείος ο Κωστής ο Ουρανός. Ναι. Μετά ο θείος ο ήταν Βασίλης. Βασίλης, Μετά ο θείος ο Γιάννης. ο Γιάννης και μετά ήμουν εγώ. Και μετά από 2 που χάσανε και αυτά. Όχι μπαμπά, ξεχάσαμε τη θεία τη Δέσποινα. Ω, ναι, ναι. Ναι, ναι, τη δέσποινα. Η οποία ήταν πριν το θείο τον Βασίλη, τον Ορνία. Μετά. Μετά. Και μετά ήταν ο Γιάννης. Ήταν η τέταρτη και μετά ήταν ο θείος ο Ο Γιάννης. Γιάννης το 23, αυτή ήταν ή του 20 ή του 21. Η θεία η Καλλιόπη, η οποία ήταν του 18, πότε ήταν. Του 12. Του 12, σε περνούσε πάρα πολλά χρόνια. Όταν γεννήθηκα εγώ ήταν 18 χρόνια. Ναι, ήταν 18 Οπότε χρονών. 20. Ωραία. Και τι θυμάστε μετά πιο παλιά πάλι, στα αδέρφια είπαμε του παππού, Ναι. ο θείος ο Πατριάρχης πάλι ήταν πρώτος ξάδερφος του παππού. Πρώτα ξαδέρφια, ναι. Και ο Πατριάρχης, Ο Αντώνης. Ο η Αντώνης, Λεμονιά, ο θείος το όνομα του πώς Γιώργος, ήταν, Γιώργος, Γιώργος, Ουρανός, ναι. Λεμονιά το Παρατσούκλι. Παρατσούκη, ναι. Μετά ο Δαφνομήλης αυτός, Ο Δαφνομής πάλι ήταν του και θείου του αυτός δασκάλου. ο παππούς. Τώρα Ήταν ο πρώτος ξάδερφος του πατέρα μου. Τώρα ο Μανώλης Ναι. έχασε από τα αδέρφια Και, του παππού μου αδερφός. και ποιοι Ο άλλοι Ρανομανώλης τώρα. ήταν. Ο Ρανομανώλης Και ο ήταν. Ραονομανόλης Με τον λέει. Αντώνη και με τη Λεμονιά ήταν αδέρφια. Ο Ναι, Ρανομανώλης. Αγροφυλάκο πατέρας. Του Ναι. θείου του αγροφύλακα ο μπαμπάς. Ναι. Ναι. Και η Λεμονιά Του και θείου του αγροφύλακα ο μπαμπάς. Ναι. Και ο Αντώνης. Ο παππούς, ο προπάπους μάλλον, ο Αντώνης, ο Ουρανός, το Παρατσούκλι Πατριάρχης, Πατριάρχης. Εσύ δεύτερος αδερφός, μετά ήτανε, Ασπασία. μετά ποιος ήταν ο άλλος αδερφός του. Η Λεμονιά. Γιατί Όχι, τον είπαμε το είπα. θείο, Τρία Ο αδέρφια. Ρανομανώλης. ο Ουρανός, ο Μανώλης του Ναι. θείου του αγροφύλακο ο μπαμπάς. πατέρα. 3 αγόρια ήτανε. Τρία και κοπελιές ήταν. Ναι, κοπελιές πρέπει Ήταν να το μεγάλες, πολλές, μεγάλες. 3-4. Εγώ δεν γνώρισα καμιά. Ο Αντώνης όμως σήκωνε τη σημαία σιγά. Τι να το πω. Είχατε πολλά ζώα. Και οι καλές εποχές πρέπει να είχαμε μια 200, μπορεί και παραπάνω. Εγώ πρόβατα. Το Ο πλήσιο, πατέρας τώρα ή ο παππούς. τα βρήκα εμείς από τον πατέρα μας. Τον πατέρα μας. Ο πατέρα μας ήταν μια ούλα Ζόρικος εννοώ, σαν το Σοφιόλι που κάνα παρέα. Λέει, Τον παππούς του Μαγεράκη. ναι. Λέει, μην τον πει λέει πράγμα, πες τον Σοφιόλι να λέει τα πρώτα, δεν ξέρω. Το φοβόταν και δεν τον άγγιζε κανείς. Ναι. Τρόμος. Ήθελα. Φόβος Δεν και θα το τρόμος. δικό μου πατέρα. Και ο παππούς τον φοβόταν. Ναι. Ήταν δύσκολες οι εποχές. Και ήταν το παράνομο. Και τότε μπαμπά τα ζώα που τα είχατε. Τα ζώα τα είχαμε την καλοκαιρινή περίοδο Τα είχατε πάνω στο στο βουνό. βουνό. Αρχές Νοεμβρίου. Ανάλογα τον καιρό ή τέλος, τα κάραγγε γεννούσαν κάθε χρόνο, τα αφήναμε όψιμα. Τα παίρναμε από εδώ, τα πηγαίναμε στις Χαλέπες, Τίγρη, Κάτω στους λατζιμάδες, στα χωράφια Ναι. μας.
και νοικιάζαμε και γύρω, αλλά πάλι ουρανίστικα χωράφια, τον Μπαρμπάδο μου, και τα είχαμε για πέρα μέχρι τον Απριλομάη πάγια που τα βγαίναμε στα όρη. Και μου έλεγες ότι νοικιάστηκε στην Αλφά Βοσκοτόπους, Στην Αλφά της γιαγιάς στο νοικιάζαμε χωριό και τα πολλές πηγαίνατε χαλέπες. εκεί. Γιατί μια χρονιά η χαλέπα στη ηλικία μας σπερνότανε. Α, στο Λατζιμά τα σπέρνατε Τώρα, όλα, ναι, τα χωράφια μας εκεί. Και σκέψου όπου δεν έμπαινε ζευγάρι ή τον ένα τον λέγανε κακομανολιού, ένα κακαντράκι, και τα παίρνανε, τα παχτώνουνε και μας έδινε χωραφοσκέπαζοι και τα σκαφτάνε με τη σκαγίδα. Α, όλα τα σκάβανε με φωτογράφια. Όχι όλα. Όπου δεν έμπαινε το ζευγάρι. Όπου δεν έμπαινε. Και τα πηγαίνατε χρονιά παρά χρονιά. Ναι, και τη μια χρονιά στα δικά μας και στα γύρω και από τον Μπαρμπάδο και την άλλη χρονιά πηγαίνουμε μπροστά στην Αλφά από πέρα. Και ήταν όλα αρσιανά, αλλά επίσης τον γιαγιά από εκεί είχαμε φίλοι, συγγενείς. Γνωριμίες, συγγενείς. Τι ήθελα να πω. Και όταν τα κατεβάζετε κάτω στους Λατζιμάδες, τα δικά μας τα χωράφια που έχουμε ακόμα και τώρα, Ναι. τα πηγαίνατε μετά από κάτω, μου είχες πει που είναι το εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου, εκεί, στη Σκαλέτα. Και τον κάναμε μπάνιο. Και τα πλένατε. Ανάλογα την εποχή, το καλοκαίρι δηλαδή, γιατί καμιά φορά κάναμε μετά το απάνω και έπρεπε να βγάλουμε τα καλοπρόβατα. Που βγάλαμε το γάλα να πάνε στα μετά του για να δίνουν το γάλα. Ποια εποχή ήταν τότε? Ποια εποχή? Εποχή ήταν από το Φλεβάρι και στα... Ποια χρονιά? Χρονιές λέω. Α, χρονιές. Εσύ τι ηλικία ήσουν τότε? Πόσο χρονό ήσουν? Εγώ μπιτσιρικά. Ναι. Τι, 10 χρονών? 10, Πριν τον πόλεμο? Όχι, πριν τον πόλεμο. Εγώ ήμουν πολλά μετά. Μετά τον πόλεμο. Μετά το 45, μετά τον πόλεμο. Ο πόλεμος στηρίχθηκε το 40. Το 40, άρα και φύγαν το 44, μετά το 45. Θυμάσαι. Ρώτησε τον Ασπασία εποχές εκείνη. Ναι. Εκείνες οι εποχές ήταν δύσκολα τα χρόνια. Υπήρχε φτώχεια σε πολλές οικογένειες, ήταν όλοι πολυμελείς οικογένειες. Εμείς δεν είχαμε φτώχεια λόγω... Δεν είχατε, γιατί είχατε τα ζώα, είχατε τα γάλατά σας, τα τυριά σας. Και σπέρνετε η κιόλας. συγχωρεμένη μάνα μου Σπέρνετε. είχε όλο χρήμα. Ερχόταν, την παρακαλούσαν να τον δώσει 5 κιλά μαλλιά, μυζήθρες, τυριά, ό,τι θες στο σπίτι ήταν μπόλικα. Είχε λεφτά μπόλικα η μαμά σου. Όσο Έκανε υπήρχαν τα εδώ οι λεφτά. Γερμανοί, όσο υπήρχαν εδώ οι Γερμανοί, πώς ήταν τα πράγματα? Τα πράγματα... Όταν πέσανε οι Γερμανοί, εσύ ήσουν 10 χρονών. Ναι, αλλά ήμουν 10 χρονών, αλλά ήμουν βοσκός στα όρη. Γιατί οι δυο μου αδέρφια, ο Γιάννης και ο Βασίλης, και είχαν πάρει στρατιώτες. Όχι ο Γιάννης και ο Βασίλης. Ο θείος ο Βασίλης. Ο Βασίλης και ο Κωστής. Και ο Κωστής. Ναι. Ο θείος ο Βασίλης δεν ήταν που είχε πάθει. Ο θείος ο Βασίλης Ορνίας. έπαθε Ο αδερφός σου που είχε πάθει κρυοπαγήματα πάνω στην Αλβανία, ναι. που ήταν Ναι. τότε στον Και πόλεμο. κατέβηκε, αυτός ήταν ο καλός κτηνοτρόφος. Του είχαν κόψει τότε δάχτυλα Κάτι με τα κρυοπαγήματα. το ένα πόδι, το αριστερό, του είχα κόψει. Τα νύσια. Ναι. Ο θείος ο Κωστής δεν έπαθε τίποτα. Όχι, αλλά αυτός βοσκός δεν έκανε ποτέ. Και εγώ κλείσα τα σκολιά, ύστερα τα παναφέραν φύγαν οι Γερμανοί, αλλά εγώ Είχε σταματήσει την τρίτη δημοτικού, και μετά 4 χρόνια που φύγανε οι Γερμανοί, δεν ξανασυνέχισες. δεν συνέχισα ότι
Ναι, τα οζάμε. Όταν πέφταν οι Γερμανοί με τον Μακαρί του Ζαχαρία Ψέρχος, είχαμε τα πρόβατα στα όρη και θωρούσαμε τα αεροπλάνα από μια ψηλή περιοχή Που πέφτουν στους λατζιμάδες. που πέταγε, θωρούσαμε τα δεξίπτωτα και λέγαμε ή δεν διάβολο μου λέγουν και άλλα τα άλλα. Ας ήμασταν λίγο κοντά να πάμε. Πού να ξέρετε ότι. Μου λέγανε δεξίπτωτα. Γερμανοί. Να σε ρωτήσω κάτι. Υπήρχε φυλάκιο των Γερμανών εδώ στις Μαργαρίτες? Ναι, όχι φυλάκιο. Τι ήταν? Μαργαρίτες ήταν ολόκληρο τάγμα. Α, το είχαν καταλάβει, Όπου πήγαινε δρόμος Μην τα κάνεις. είχαν εγκατασταθεί ανάλογα την περιοχή 100, 150, 200, 5 Μαργαρίτες το πολύ. Και είχαν καταλάβει όλες τις καλές κατοικίες. Σου λέγανε σε ένα νοικοκύρι του σπιτιού, κατέβα στο υπόγειο ή άμα βρω πουθενά το σπίτι θα το πάρουμε εμείς. Γι' αυτό το Γινότανε λέγανε και εδώ όπως γινότανε στα χωριά μου κάτω που πηγαίναν λίγο στον Παλί, στο Νεξάντι, στο χωριό και τους πέραν το λάδι, τους πέραν το κρασί, Ναι, τους ναι. πέραν τα ζώα. Το Και- κρασί το γυρεύω, το Και το κρασί. λάδι και το Μα κρασί. λάδι δεν θυμάμαι να γυρεύω λάδι. Το κρασί. Τυριά, λέει, μου έλεγε εμένα ο παππούς πως ψάχνανε τα τυριά στο λάδι μέσα. Διάφορα τώρα εκεί πέρα. Τυριά μπορεί να ψάχνει. Είπα ο Δαφνομής και έβγανε πολύ κρασί. Και για να το προστατέψει, είχε πιθάρια γεμάτα κρασί. Το κατέβαζε με μια μπαλά με το κρασί και από το προγέμιζε λάδι. Το κρασί με το λάδι ή όπως και με το νερό Το λάδι πάει στην δεν ανακατεύεται. Πάει απάνω απάνω το πάνω το λάδι. λάδι. Ναι. Και μπορεί να το μαζέψει ύστερα να πίνεις το κρασί. Αλλά υπάρχει ένα αστέρι λάδι οπωσδήποτε πάνω. Εν πάση περιπτώσει. Ακούς τι Ναι, λέτε. παίρνει τη γεύση. Προκειμένου να το γλιτώσουν. Ναι. Και πηγαίνανε σε σεπάλια ένα πιθάρι, έκαναν και βουτούσαν τα δαχτυλιά του, δεν θυμάμαι ακριβώς τι είναι, και κάναν και νίξη. Βίνο λέγανε το Δεν το κρασί. θέλανε, δεν το θέλανε. Και συνάψει, λέγανε την τσικουδιά, πήρε εκεί. Άλλες λέξεις στα γερμανικά θυμάσαι ή τουλάχιστον όπως τις θυμάσαι εσύ? Εγώ ήξερα πολλά, αλλά άμα δεν τα δουλεύεις, τα ξέρω. Έλα εδώ, κομ, φύγε. Παρτί. Παρτί, Το αυτό. φύγε, ναι, ήταν παρτί. Το τρέξε, τέμπο, δηλαδή γερά. Ορισμένα Εσύ παπά τότε πήγαινε στα έργα που κάνανε. τα έργα. Στις Αγκαρίες, στο Τιμπάκι, πού πήγαινε? Μόνο στο Τιμπάι. Στο Τιμπάι, στο Ρέθμος, πήγαμε σε πολλούς τόπους. Στη Φορτέτζα κάνανε έργα εκεί, τι κάνανε, στη Φορτέτζα? Και στη Φορτέτζα, και όπου Και να- θέλανε να πάνε δρόμο από χωριό σε χωριό, κάναμε με τσικασμάδες και μετά αυτά. Γιατί αυτοί είχαν φέρει αυτοκίνητα, Γερμανοί. Και τι μου είχες πει κάποια στιγμή, εσύ μου το είχες πει ο παππούς μου, πως είχανε σαν το καρότσι και σας είχε φύγει μια φορά. Είχαν από ένα βουνό, περνούσαν το δρόμο, αλλά έκανε ρεμαθιά και έπρεπε να τα μπάζα από πάνω να τα κατεβάζουμε κάτω και με το καρότσι. Μόνο είχαν βάλει δυο-τρεις ρέλες και ήταν ένα μεγάλο, από είχε και ένα φρένο και το σταμάτας ή το κράχισε, δεν έτρεχε πολύ και το γεμίζαμε και όπου σιγά σιγά το κατεβάζαμε και όπου θέλαμε να το φιερέσουμε του ανοίγαμε το φρένο και γυρίζαμε το κουβά με τα χέρια και φιεραίνονταν τα χώματα, πέτρες, ό,τι είχε το βιτίο. Ένα μεγάλο
σαν το χωνιά που βάνε στη αλευρώμενους και αλήθεια, μόνο το μεγάλο. Όσο υπήρχαν εδώ πέρα αυτοί, πέρα από όλα αυτά, πώς ήταν η σχέση μαζί τους? Είχατε αναπτύξει κάποιες σχέσεις? Εγώ είχα καλές σχέσεις. Σαν κοπέλι, ναι. Και μια φορά πάει ένας, μου έπαιξε 2-3 σκαμπίλια στο δρομάκι από πάει πέρα. Ο κακομοίρης ο πατέρας μου, είχαμε, το μουλάρι μας το είχαν πάρει στην επιστράτευση στον πόλεμο Ιταλοί με Έλληνες. Και είχε μείνει μια γαϊδούρα καλή και μια μπουλαρίνα και ό,τι από την είχαμε στρώσει. Και ήρθαν οι Γερμανοί και γυρεύανε ζώα να φορτώσουν τα πυρομαχικάντονα να βγουν στο βουνό, να μην τα βαστούν στο ονόματα. Και ήρθαν και γυρεύανε το κατέχα που είχαμε ζώο και ήρθαν και το γυρεύανε. Και για να μην πάρουν την πουλαρίνα επειδή ήταν φρεσκό, μικρό, να το καβαλιτσέ και να κάνουν όμως το ξικό αυτό, μου λέει ο γέρος, δεν τα παίρνουν να πας και πέρα να τη δέσεις και να φέρεις το γέρο γάιδρο να του τον δώσουμε. Αλλά αυτός ένας ο κερδότης του δεσπότη απόξω και μη δεν ατήσανε τη γαϊδούρα και κρούθα το πουλάδι. Και πήγα πέρα που είναι η γελέμα και έδεσα το μικρό και τον γιάγερα τη γαϊδούρα. Και μου έλεγε, μου έκανε το, πώς το λέγανε τώρα το γαϊδούρα, το ξεχνώ. Το κόμκο. Ναι, γιατί λέει το ζώο δεν έφερε το καλό. Λέω αυτό λέω δεν μπορεί, δεν έχει σωμάδι, κάτι θα του λέγα πρέπει εγώ. Εγώ λέει τέμπον, δηλαδή γερά και πήγε το κρύψες. Και τότε σαν έπαιξε για στον δρόμο και στην καμπύλια. Θα ήμουν δηλαδή... 10 χρονών. Όχι παραπάνω. Στην υποχώρηση μετά, πες μου, θύμισέ μου σε παρακαλώ την ιστορία που είχε γίνει στις Μαργαρίτες, που σωθήκαν οι Μαργαρίτες. Πώς σωθήκαν οι Μαργαρίτες στην υποχώρηση που ήταν να κάψουν το χωριό και ήταν εκεί κάποια Γερμανίδα? Του γιατρού η γυναίκα. Ήταν 3 Γερμανοί προς το Ηράκλειο και επειδή είχαν κάνει στις Μαργαρίτες, από τις Μαργαρίτες είχαν φύγει οι Γερμανοί. Ναι, όταν φεύγαν τους. Ναι. Αλλά ερχόμενοι από το Ηράκλειο οι Γερμανοί οι 3, είπανε με μια τρίτσιχη, πάμε Μαργαρίτες να δούνε ορισμένους από μένα στα σπίτια των να πιούν και καμιά γκρασέ και αυτό. Και ένας Κορνίλη λεγόμενος έκανε τον κομμουνιστή γειτόν ανακατωμένο στον Τάρτικα, έσυξαν και πήγαινε στον Μπερνέ και το έπαιρνε σε ένα αποστολάκι από το γι' αυτό στο ίδιο και κατεβήκανε, πήγαν και ειδοποιήσαν τα ντάτες από το Αόρι και κατεβήκαν 2-3 αντάρτες και πήγανε σ' αγάπη στη στροφή το λέγανε, σε έναν τόπο στον Παρελτιανό δρόμο, κάνει και 2 στροφές κάνει. Μία πάνω στην άλλη. Ναι, και είχα γιάκι Παρίσσα, κορμούς κομμένους και τσι κουβαλίσα και τσι βάλαν στον δρόμο για να μην μπορεί η μηχανή να περάσει. Και με τα όπλα αυτή οι Γερμανοί δεν έβασαν πράγμα και έτσι πιάσαν. Και έτσι φέραν πάει στην εκκλησιά που εγώ πήγα προσωπικά και τις είδα. Και λέει κιόλας ένας σε εμάς, λέει καπούτι, τάξη αυτού. Εμείς θα τον λέγαμε ότι νίξ,
νύχση τον όχι, το όχι. Αλλά τσι πήρα ύστερα. Τσι πήγα τον Περνέ, από τον Περνέ βγήκαν τα όρη, ύστερα βγήκαν οι Γερμανοί που σκοτώσαν τους χρηματοδοτές. Αυτό το γεγονός, όχι, να ολοκληρώσουμε την ιστορία, ναι, συγγνώμη. Και με το να ακούσουν οι αντάρτες που κρατούσαν τους Γερμανούς στις 3, ότι βγήκαν οι ανθρώπους τους είχαν κυκλωμένους, άλλοι λέγανε πως τους πετάξανε σε έναν τάφκο και ήρθαν με τα χρόνια οι Γερμανοί και μαζέψαν τα οστάδια. Ναι, κανείς δεν ξέρει την πραγματικότητα τώρα εκεί Την πέρα. Ναι. πραγματικότητα, ναι. Δύσκολες εποχές και τότε πηγαίναν και κάνανε που έκανε στα έργα, στέλνανε σένα τα αδέρφια σου γιατί Τα φοβόταν αδέρφια να μου, πάνε. Αυτοί φοβούνταν όλοι να πάνε. Γιατί ήταν μεγάλοι και εσύ ήσουν Μεγάλοι, παιδάκι και λέγανε να στείλουν. Ωραία, το και παιδάκι. μετά αυτοί θέλανε να πειράξουν, να κάψουν το χωριό, έτσι δεν είναι, σαν Οι αντίπεινα. Μαργαρίτες θέλουν να το κάψουν το χωριό. Ναι, Και δηλαδή αυτό που κάμανε για μένα, ναι. Αυτό Ήταν τώρα ήταν μεγάλα. δύσκολες εποχές, ναι, ήταν δύσκολες Ναι. εποχές, δεν ξέρουμε τώρα εκεί πώς γιατί ακριβώς. είχαν μαζέψει παραπάνω από 40 άτομα, 40-50 άτομα, αλλά έτυχε ένας Χαλτσαδάκης γιατρός να είναι την εποχή στη Γερμανία και να έχει παντρευτεί μια Γερμανίδα και ανταλλάξατε ότι σας όσοι Έλληνες ήταν στη Γερμανία φύγανε και στην Ελλάδα οι Γερμανοί φύγαν πάλι. Ναι, ήταν ο νόμος τέτοιος. Και είχαν έρθει ο γιατρός μαζί με τη σύζυγό του στη Μαργαρίτες. Και την ώρα που ετοιμάζονταν αυτοί να εκτελέσουν οι 40-50 άτομα που είχαν αυτά, το είπα του Γερμανού, του Χαλτσαδάκη και πήγαινε η γυναίκα του και να τύχει να είναι, λέει, πρώτο τους ξάδερφος, ο αξιωματικός, αφού δεν την εντολή να εκτελέσουν τις 40-50 αυτό. Και τα πάλα. Αυτό ήταν αιτία που σκοτώσαν και τον πεθερό σου, έτσι. Ναι. Οι Γερμανοί, σαν αντίπεινα. Όταν βγαίναν να πάνε στα όρη να βρουν τα τσαντάτες να ξεμπερδέσουν τα 3 άτομα που πιάσανε, τον τύχανε στο δρόμο. Ο παππούς ήταν βοσκός, ο πατέρας της μαμάς. Ναι. Πώς ήταν στο όνομα? Σπυριδάκης Ιωάννης Ιωάννης. του Κωνσταντίνου. Ήμπειρο Γιάννης, πώς το Ή λένε. Μπύρης. Μπυρογιάννη. Μπυρογιάννης. Ναι. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο όσον αφορά αυτή την εποχή. Πες μου τι θυμάσαι εσύ από την εποχή που κάνανε επιχείρηση και συλλάβανε τον στρατηγό τον Γκράιμπερ. Τι είχες ακούσει, τότε ήσουν Ήταν ένα γεγονός χτυπητό να πάρουν το τζιπ, ένα τζιπ που να του βάλουν σημαία, να του βάλουν αυτά. Είπανε πως ήταν ένας Εγγλέζος που ήξερε κάτι γερμανικά και οι άλλοι ήταν από διάφορα τόπα, νόγια, από διάφορα περιοχές και κάμαν την απόβαση και μπήκανε. Άμα τον αρπάξανε, του είπανε, λέει ο Εγγλέζος, λέει, δεν πιστεύω να είσαι τρελός, να φωνάξει δηλαδή να μας εξελιβεντήσει, γιατί θα εκτελεστείς. Και το αποτέλεσμα... Περάσανε 3 φυλάκια, λέει, των Γερμανών αυτοί. Εγώ έχω δει σε ντοκιμοντέρ με γερμανικά ρούχα οι δικοί μας. Είχαν στον πάτο και τον τσαλοπατούσαν το Γκράιμπερ. Τον Γκράιμπερ. Έχω δει εκπομπή του 78, αν θυμάμαι καλά, 77, μια εκπομπή του Μαστοράκη και τον είχαν καλέσει στον Γκράιμπερ, όπως είχαν καλέσει και αυτούς. Και ήταν φίλοι, κουβεντιάζανε, λέγανε την ιστορία και γελούσαν. Και θέλω να πω ότι ο πόλεμος ξεχνιέται και ξαναεπιστρέφουν τέλος πάντων οι ανθρώποι στην καθημερινότητα. Γιατί ο πόλεμος είναι κακός και από την μια πλευρά και από την άλλη. Ναι. Ναι, ο πόλεμος είναι θέμα κυβερνήσεων. Ο απλός λαός δεν έφταιγε, δεν είχε ο ένας με τον άλλο τίποτα.
άψε μεγάλωσε και κατάλαβα τα πράγματα πιο καλά. Είμαι ακόμα αρνητικός, γιατί αν δεν ήθελα να τις καλύσεις, δηλαδή αν δεν ήθελα να τις πειράξεις, δεν είναι πια να αυτό να τον σκοτώνουν. Εντάξει, τον παππού τον καημένο όμως τον Ο σκοτώσανε. παππούς τώρα Ήτανε βοσκός, έβλεπε τα ζώα του πάνω, Ναι, πώς λέγεται ναι. η περιοχή πάνω που είναι ήταν. στο λουλούδι. Στο λουλούδι. Δικό μου το χώρο. Και ήταν εξαπλωμένος, ξαφνικά τους άκουσε, τρόμαξε, πήγε να φύγει. Ναι, και αυτό μια στιγμή. Ναι, ήταν μέσα στον ύπνο του. Ναι, στον ύπνο. Πώς πέρασε το νούμερο ακόμα, πώς πέρασε. Κοιμόταν αυτό. Κοιμόταν, ήταν εξαπλωμένος και τον γαζώσανε. Όχι εξαπλωμένος. Ήταν εξαπλωμένος όταν τους άκουσε να έρχονται και σηκώθηκε να φύγει και τον πυροβολήσανε. Αυτοί βγαίναν τον δρόμο να πάνε στα βουνό, να γυραίνουν τις Γερμανούσα που είχαν πιάσει. Αυτός έβλεπε Τα ζώα του. τα ζώα του και τσίμπτωνε στο δρόμο, στο λουλούδι, στο δικό μου χωράφι. Αυτός τσίμπτωσε στην πέρα πάντα ήταν κάτι δέντρα μόνο, ύστερα βάλανε φωτιά ή τα κάψανε και όταν βγαίνανε στο φυλακή πηγαίνανε πάντα 5-6 άτομα που αν τον είχαν έδρα οι αντάρτες στεμένα, να μην την πληρώσουν οι πολλοί, να την πληρώσουν μόνο οι πρώτοι. Και με το βγαίνοντας οι Γερμανοί, τα οζά ξεπαστήκανε, σηκωθήκανε και άκουσαν Ο παππούς. παππούς προσχωρημένους στα... Τότε ήταν 36 χρονών. Ναι. Και το λάθος του για μένα ήταν να πει λέω ότι είναι κλέφτης και αν είναι Γερμανοί για να πάω επιφυλακτικός. Δεν πήγα αυτή να τον γελάνε να τον σκοτώσουν. Αυτός ήταν Και ένας πολύ μόλις γρήγορος. ασήμωσαν από πάει και στην άκρη του δρόμου και έτσι είδε και τη γνώρισε. Έσπασε κάτω. Φοβήθηκε. Φοβήθηκε, ναι. Μα οπλοφορούσε ο παππούς και Έβασαν τρόμαξε ένα πιστόλι. Για τις κλέφτες. για τους κλέφτες, να το έχει για ώρα ανάγκης. Ναι. Και ίσως τρόμαξε, δεν ξέρω κι εγώ τι, και πήγε να φύγει. Και για μια κατεβάσα για αυτά τα χειμώνα, και στα μεσακά του Λάκου, σε μια δριάκα μεγάλη, εγώ βγήκα το πρωί. Πήγα και Να ρωτήσω κάτι Το εσείς. σκοτώσανε και άφησε πίσω του μια χείρα γυναίκα 26 Ναι, χρονών, ναι, τη ναι. γιαγιά μου, με 2 χρονών το Τον γιο Κωστή. της, τον Κωστή το Σπυριδάκι τον και πήρε. εγγύος του. Και έγκυος η γιαγιά τη μητέρα μου, 2 μηνών. Τι ήθελα να πω. Και τι άλλο τώρα θυμάσαι από εκείνα τα χρόνια. Και μπάγει στο ψυχρό και τον ένας από τον τρυπόδο, έτσι, και έβλεπε 2-3 βόλια. Όχι, το σκοτώσαν κι αυτόν. Ναι. Και του φωνάζαν από μια απόσταση από πάει και στο κάτω το σπίτι. Μπορεί και πιο Δίπλα, μακριά. ναι, λίγο πιο κάτω. Και δίκαν αυτός, αλλά δεν ξεκαθάριζε τώρα μόνο. Τον είδαγε, αν αλλάξω τα βόλια γιατί θα μπουν στα πρεβόλια. Και αυτοί του φωνάζαν κόμμαλια, εντάξει, έλα εδώ. Σαν δεν άκουγε μουκλάκα και πήγαινε να αλλάξει τα βόλια, κουβίδια ένα με το τασιβόλο και τον εργαζόταν. Ποιος ήταν αυτός? Αυτός ο θείος από τον τρυπόδο τι επίθετο το... Αυτός τον, κάτσε, πώς τον λέγανε μόνο, ψηφιολιά, Μανόητα. ψηφιομανόη. Το επίθετο. Δεν είχε μλέκο παιδί, παντρεμένος του μα δεν είχε παιδιά. Πήγανε αρκετοί άδικα των αδίκων. Είχατε πολλούς νεκρούς εδώ Όχι στο χωριό εμείς πολλά. ή στην περιοχή? Στις Μαργαρίτες, γιατί δίπλα είναι οι Μαργαρίτες. Στο Λοιπόν. χωριό είχαμε τον παππού μου, Τον παππού μόνο του είχαμε. Και Τον πατέρα. ο οποίος έγινε φεύγοντας οι Γερμανοί 3 Ναι, Αυγούστου ναι, το ναι, 1944. ούτε στα όρια ξαναβγήκαν ούτε πράγμα.
Φύγανε μετά. Δεν έχει ξαναβγεί Και από τις κανένας. Μαργαρίτες, από όλα τα χωριά. Έχει γραφτεί και ένα ποίημα χάρη Ναι, του. ναι, το έχουμε. Μας Παππού, το είχε γράψει ένας άνθρωπος από την Αλφά. Ναι, Ένα σαν τραγούδι. ναι. Και αναφέρεται στους Γερμανούς και αναφέρεται στον παππού, το Γιάννη του Σπυριδάκη, τον Πυρογιάννη. Και αναφέρεται ότι εμένα και τη συγχωρεμένη την αδερφή μου μας συνάντησαν όταν κατέβαιναν από τα ΟΖΑ. Αυτά τον είχαν του πατέρα της, η Γιαννούλας, τον είχαν βοσκάκι. Ναι. Α, τον άνθρωπο αυτό από την Αλφά. Απ' την Αλφά, που έγραψε το τραγούδι. Βολτιράτσι έγραψε ήταν. Ναι, το έχω στους φακέλους Ναι. μας. Το έχω Μετά, σε εμφύλιο. μετά ήρθε ο εμφύλιος, έτσι δεν είναι. Μετά ήρθε ο Ο εμφύλιος. εμφύλιος. Οι μαύρες ημέρες για την. Ύστερα εδώ ήθελαν Για το ελληνικό κράτος. Οι αριστεροί του Έπρεπε να Ροτσάς πει ότι είχαν βγάλει μια δόση ο Γιάννης εκλογές Σπυριδάκης ήταν πεθερός. 70 βουλευτές και θέλουν να πάρουν την κυβέρνηση. Και κάμα τον εμφύλιο και εβάσταξαν 2-3 χρόνια. Και σκοτωθήκαν τους σας πολλοί κόσμοι. Σκότωνε ο πατέρας το γιο και ο γιος τον πατέρα. Τότε σας Όχι, χάσει όχι. και ένας αδερφός του, Του παππού του Γιάννη, του παππού του αδερφός. Γιάννη, Στη- στη τον λέγα Σιχαία. Πολύδωρο. Για ποιες την Άγη Τσίπα. Ο Νικολάκης από τον Πανεπιστήμιο. Έκαμε 3 αγόρια. Έβγαλε του πατέρα του. Έβγαλε και ένας στην Αθήνα, ήταν στρατιώτης και ύστερα είχε πάει σε αυτός κρυοπαγήματα για το είδα. Ήταν στα νοσοκομεία και πήγε μας στο Ρογιάννη από τη Λαμπρινή και τον είδαινε και έβγαλε και φωτογραφία και ήταν ο Πολύδωρος στο κρεβάτι και ο Γιάννης δίπλα. Ο Πολύδωρος ήταν αδερφός του παππού. Φωτογραφία Αδερφός του ήταν, παππού. ναι. Και χάθηκαν ύστερα. Τον φάγανε. Στην οπισθοχώρηση πάνε δηλαδή τραυματίες μπροστά και τον σκοτώνουν. Ναι. Ο παππούς, ο Γιάννης, οι γονείς του πάλι ευθυνού ήταν ο παππούς ο Κωστής Ναι, ο παππούς ο Κωστής. και η μάνα του ήταν Απ' τη Λαγά Σπηλαγιώνα, Μαρία του Ματιουδάκη. Γιαννάκου που κάνει τον μάστορα ο πατέρας και τα αλλούγια της Μαρίας του Άλλη Μικρού κουμπάλα. Πατρογιάννη. Και η γυναίκα ο πατέρας, ο και πατέρας. το Μανώλης. Ναι. Ήταν τα αδέρφια του παππού. Ναι. Όχι του παππού, τα αδέρφια του πατέρα του παππού ήταν. παππού. Ναι, ναι. Του παππού της μάνας μου, από τη μεριά του Ναι. πατέρα της. Αλλά ο παππούς της μάνας του. Και πάμε τώρα στην εποχή του πραξικοπήματος, δηλαδή από 67-73. Πώς ήταν τα πράγματα στο χωριό, πώς δικούσαν αυτοί οι ανθρώποι. Πες μου δύο πράγματα για εκείνη την εποχή. Το πραξικόπημα το είχαν τα κόμματα δημιουργήσει, ενώ η κατάσταση για το λαό ήταν πολύ ήρεμα, γιατί ο κόσμος τα σημερινά που γίνονται τότε ήταν ηρεμία, ησυχία, δεν πείραζε κανείς. Πώς διοικούσαν αυτοί οι ανθρώποι εδώ πέρα, ας πούμε τώρα τη σημερινή εποχή υπάρχει ο δήμαρχος, υπάρχει ο κοινοτάρχης, οι κοινότητες μάλλον στα χωριά. Ναι. Τότε ποιοι ήτανε, πώς διοικούσαν, ήταν ο στρατός, ήταν οι φρούραχοι, τι γινότανε, πες μας λίγο. Όχι, ήτανε, η κοινότητα ήτανε. Α, σαν κοινότητα ήταν. Ο δήμαρχος, δεν είχαμε δήμαρχο γιατί ήταν οι κοινότητες. Η κοινότητα ύπαρχε. Ορίσανε δήμαρχο το Φασούλη το Γιώργη. Με προκαλέσαν και εμένα το πω και να πάω αντιπρόεδρος, αλλά εγώ λόγω που έκανα την επιχείρηση στο μαγαζί
δεν ήθελα να κατευθώ στα πολιτικά. Ναι, δεν σε συνέφερε, δεν ήθελες την ησυχία. Ήθελες μια ουδέτερη στάση. Ναι, Ήθελες μια ουδέτερη στάση. Ναι. και δεν ανακατεύω. Καλύτερα. Αλλά τα πράγματα ήταν ήρεμα, δεν έκανα κανένας. Ορισμένοι που θέλαν να πάνε εναντίον ήταν επόμενο ότι θα βρουν τον πελάτη. Τους τραπατσάρανε με λίγα λόγια. Εντάξει, εδώ στα χωριά είχαν το πρόγραμμά τους το συνηθισμένο, στις δουλειές τους και αυτά. Δεν ήταν να βγαίνουν ώρες που είχαν ορίσει αυτοί τότε κατάλληλες. Στα χωριά δεν υπήρχε αυτό. Και έτσι δεν το καταλάβανε καλά-καλά. Στις πολιτείες υπήρχε, στα χωριά δεν Στις υπήρχε. πόλεις, στις μεγάλες είχαν το θέμα το μεγάλο. Ωραία, έγινε ό,τι έγινε με το Κυπριακό. Έπεσε κάποια στιγμή η Χούντε λεγόμενη. Αυτή ήταν μια συνοθεσία για να φέρει τον Καραμανλή. Ήρθε η εποχή του Καραμαλή, μετά ήταν αυστηρά τα πράγματα και με τον Καραμαλή ήταν σφιχτά τα πράγματα όπως τα λες εσύ. Ήρθε μεταπολίτευση, έφυγε ο Καραμαλής, ήρθε ο Ανδρέας ο Παπανδρέου που τότε... Ανδρέας Παπανδρέου ήρθανε για μένα, εγώ τον εψήφισα ορισμένες φορές που χρειάστηκε τον ψήφο. Ή τον έκαμε πολλά καλά, μπορεί να, όποιος κάνει πολλά, λάθη θα γίνουν κιόλας, γίνει εντάξει. και λάθη. Αλλά έκαμε το πανεπιστημιακά, τα Το νοσοκομεία, νοσοκομείο, το κέντρο υγείας στο Πέραμα, κέντρο υγείας στο που πέραμα, στηρίζεται όλος ο Μιλοπόταμος. έδωσε συντάξεις προνό. Και ερχόμαστε στο σήμερα. Ναι, Το σήμερα, μετά από τόσα πράγματα που έχεις περάσει και με όλα αυτά τα χρόνια που σε βαραίνουνε, τι έχεις να πεις για τη σημερινή κοινωνία, τους σημερινούς νέους? Δεν θα σε ρωτήσω πολιτικά, δεν μας ενδιαφέρει, δεν ενδιαφέρει κανένα η σκέψη σου και το πώς νομίζεις εσύ πώς πρέπει να ορίσουν τα κόμματα και πώς πρέπει να λειτουργούν. Πες μας λίγο, πώς φαίνεται η κοινωνία, αυτό με ενδιαφέρει εμένα να ακούσω. η κοινωνία για μένα δεν πάει καλά. Ο τρόπος δηλαδή και τα αγόρια και τα κορίτσια να συζούν μαζί και να κάνουν και σημαίνουν. Ναι, αυτά είναι τα μάτια σπασία, δεν πειράζει. Αυτά είναι τα μάτια ενός ανθρώπου ηλικιωμένου. Εντάξει, δεν τον τρόπο που σκέφτεται. Είμαι βέβαια εγώ και έτσι παλιά σχολής, πολλοχρονό, μεγάλος. Οι νέοι έχουν χάσει το στόχο τους με λίγα λόγια, αυτό θες να πεις. Κάτι άλλο που θες να μας πεις? Τι άλλο τώρα. Τα έχει ζήσει όλα ο καημένος, από πολέμους, από... πολέμους εγώ. σαν παιδάκι, 10 χρονών τότε. Έτσι, Έχεις δει καλά χρόνια, άσχημα χρόνια. Και Γερμανούς. Τώρα ζούμε και τους κορονοϊούς, το χαμό που γίνεται. Τα έχει δει από όλες τις πλευρές τα πάντα. Αλλά εγώ όταν το Γερμανοί ΠΑΕ, εγώ μ' είχαν και περισσότερες φορές στα δημόσια των έργων, γιατί αντιπροσωπούσα τα μεγάλα αδέρφια μου. Αλλά εγώ ήμουν το τσάλ 13-15 χρονών και δεν υπολόγιζα πράγμα. Δεν είχα φόβο. Είχες δύναμη, ήσουν. Ναι, τα είχα και καλά έκανα φίλους έτσι. Ναι, εντάξει, εσύ κοπέλι όπως όλα τα κοπέλια και σήμερα αν ο νέος ψάχνει. Μαργαρίτες σαν στο κάτω τα παγαλιά. Και ήταν μηχανικός αυτοκίνητο. Και είχε συνεργείο. Πού, στο Φασούλι, Στο Φασούλι, ναι. κάτω στη Βρύση. Ναι, δυο μαγαζιά ήταν και τα κράχαινε αυτός ο Γερμανός, Άντσι τον λέγανε. Και ποτέ λίγο του βάστον ένα μπουκάλι κρασί, ρακί και μη είχε ένα φίλο. Και δουλεύαμε στη Μαργαρίτα σε έργα, το Γερμανό, απέναντι από κάνει το καφενεδάκι του αυτινού γυναίκα, του πέμπτου εδώ, στη συντέκτησά σου. Του Γαλιάκη. Του Γαλιάκη. Ναι. Έτσι άμα γερεύανε και μας εβάνανε φαΐ και το Του Γαλιάκη του Κωστή το μαγαζί.
παιδί μου στην Όχι του Μαριουλατσιού, Γαλιάκη, του Μαριουλατσιού. Του Μαριουλατσιού το μαγαζί. Α, του Νίκου Ναι, Γαλιάκη. του Νίκου του Γαλιάκη. Και μετά πήγαινα εγώ στο νατσιονατομηχανικό και είσαι να πάνω στον πάγκο, είχε μπάγκο καωμένο για τα εργαλεία του ούλα, κλειδιά, πράγματα. Είχε ένα μπαγκέτο τσιγάρα πάνω τζά και πολλές φορές μου είχε μια τσάντα ψωμί δήθεν, αλλά δεν ήταν απαλό. Ήταν ξερό, πρέπει να το βρέξεις, αλλά ήταν ωραίο. Και μου λένε, μου έκανε διατάξει, πάρε το. Και το έπαιρνα, το έφερνα στο σπίτι. Μια τζαντούλα. Μετά από τόσα χρόνια οι Γερμανοί, θέλοντας και εμείς, με κάποιους από εσάς, επειδή ζούσαν στο χωριό κάθε μέρα, Εντάξει, αναπτύσσατε κι εσείς, αλλά εσείς όμως Ναι. κοπέλοι, δηλαδή. Αυτοί είχαν κάνει και εγκλήματα, είχαν σκοτώσει και παιδιά, είχαν σκοτώσει εγγύους, είχαν σκοτώσει αυτά. Αλλά και αυτοί ήταν στρατιώτες, δηλαδή πολλοί δεν θέλαν τον πόλεμο. Δεν Εκτελεστικά τζιφίναν οι δικοί μας, δεν τζιφίναν. Πέρα από αυτό, δεν θέλανε τσούλη τον πόλεμο. Δηλαδή, εγώ Όχι. θέλω να τονίσουμε και να περάσουμε το μήνυμα ότι οι απλοί ανθρώποι και οι στρατιώτες που ήταν και αυτοί οι περισσότεροι νέα παιδιά δεν θέλουν να πάνε να πολεμούν. Απλά ο Χίτλερ ήταν τρελός. Τους έστελνε σε όλο τον κόσμο και κάνανε εγκλήματα. Για να ολοκληρώσουμε τώρα το βίντεο αυτό και θα ήθελα να μας πεις ένα μήνυμα ώστε αυτό το πράγμα να ακουστεί από έναν άνθρωπο μεγάλης ηλικίας. Ένα μήνυμα ό,τι θες εσύ που νομίζω ότι θα είναι χρήσιμο να ακουστεί. Να μην ξανάρθει και μια τέτοια εποχή. Να μην ξανάρθουν οι ειρήνη. Ναι. Η ειρήνη και να καλύτερες μέρες, όμορφες ιστορίες, να τα ακούν και οι νεότερες γενιές, να μάθουν και το γενεολογικό δέντρο, η οικογένεια των ουρανίδων, από αυτά που μας διηγείλες. Να μείνουν για πάντα οι ιστορίες σου. Γαλιέτη, το έργο του ψωμί, γαλιέτη. Α, θυμήθηκες πριν. Λοιπόν, Τον Παξιμάδι. Αλλά ήταν ωραίο πολύ, με άσπρο χάσικο αλεύρι. Ναι. ευχαριστούμε πάρα πολύ μπαμπά για τις πολύ όμορφες πληροφορίες σου. Να είσαι στην υγειά σου, να είσαι δυνατός, να μας διηγηθείς κι άλλες ιστορίες. Ναι. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά. Καλό σας βράδυ.